Ωραίες οι high-end κάρτες γραφικών, δυνατές οι μάχες στη mid-range κατηγορία μεταξύ των δύο εταιριών, αλλά η σφαγή έπαιρνε, παίρνει και θα παίρνει μέρος στην entry-level κατηγορία. Εκεί που αντικειμενικά η AMD έβγαινε σχεδόν πάντα κερδισμένη. Η Nvidia φέτος μπαίνει εξαιρετικά δυναμικά στην κατηγορία και δίνει στην αγορά δύο πολύ ελκυστικές προτάσεις, την GTX 1050 και GTX 1050 Ti. Είμαι ο Σάκης Καρπάς, βλέπετε το show των Unboxholics και αυτή είναι η Nvidia GTX 1050 Ti διαχείρωση MSI. Δεν θα μείνω καθόλου στη συσκευασία, μιας και πάνω κάτω όλες οι MSI κάρτες που σας έδειξα φέτος έχουν παρόμοιο πακετάρισμα. Περνάω στην ίδια την κάρτα. Φλερτάρω με το να γίνω γραφικός τόσες φορές που το έχω αναφέρει, αλλά συνεχίζω να θέλω τις κάρτες της MSI να διαφέρουν λιγάκι σχεδιαστικά μεταξύ τους. Όχι πολύ, λιγάκι. Εδώ για άλλη μια φορά έχουμε τον ίδιο επιθετικό σχεδιασμό στα γνωστά χρώματα του κόκκινου και του μαύρου. Κόκκινες LED λιχνίες βρίσκονται στην πρόσωψη της κάρτας, ενώ στο πλάι φωτίζει το logo της MSI. Στο σύστημα ψήξης στο παρόν δίνει κλασικά το Twin Frozer 6, το οποίο αποτελείται από δύο 9 εκατοστών ανεμιστήρες με πολλαπλά πτερίγια διασποράς. Λόγω της χαμηλής κατανάλωσης του chip, ένα heat pipe είναι αρκετό για να κρατήσει σε χαμηλές θερμοκρασίες την κάρτα. Αν και οι reference εκδόσεις δεν απαιτούν επιπλέον τροφοδοσία από το τροφοδοτικό, η έκδοση της MSI απαιτεί σύνδεση ενός εξάπινου καλωδίου. Η maximum κατανάλωση που είδα εγώ στρεσάροντας την κάρτα ήταν τα 72 W. Τώρα, όσον αφορά το θόρυβο και τη θερμοκρασία, η κάρτα στις δικές μου δοκιμές δεν ξεπέρασε τους 68 βαθμούς Κελσίου, ενώ μου φάνηκε εξαιρετικά αθόρυβη. Ίσως η πιο αθόρυβη κάρτα σε maximum λειτουργία που έχω ακούσει. Backplate στο PCB δεν υπάρχει και εντάξει, σε αυτό το εύρος τιμής είναι αναμενόμενο. Η κάρτα στη motherboard καταλαμβάνει δύο slots και από πλευρά συνδεσμολογίας χαρίζει μία DVI-D, μία HDMI 2 έκδοση, μία HDMI 2 θύρα και μία DisplayPort 1,4 θύρα. Για την ιστορία, GTX 1050 και GTX 1050 Ti δεν υποστηρίζουν SLI διάταξη, ωστόσο μπορείτε να συνδέσετε ταυτόχρονα έως και 3 οθόνες. Η GTX 1050 Ti κάνει χρήση του GP107 chip της Pascal οικογένειας της Nvidia, το οποίο είναι και το πρώτο της εταιρείας κατασκευασμένο με την αρχιτεκτονική των 14 νανομέτρων. Επίσης, είναι και η πρώτη φορά που chipset της Nvidia φτιάχνεται από τη Samsung και όχι από την TSMC. Η κάρτα ενσωματώνει 4 GB GDDR5 βιντεομνήμης με 128 bits στο memory bus και bandwidth τα 112 GB το δευτερόλεπτο. Το load της μνήμης χτυπάει στα 7008 MHz και του πυρήνα στο overclock mode αγγίζει τα 1430 MHz. Το chip ενσωματώνει 768 CUDA cores, 48 TMUs και 32 ROPs. Υποστηρίζονται τα πρωτόκολλα DirectX 12, το Vulkan API και το OpenGL 4.5 και φυσικά το παρόν δηλώνουν τεχνολογίες της Nvidia όπως είναι το GPU Boost 3, G-Sync και άλλα. Στα του overclocking, η Nvidia στο συγκεκριμένο chip έχει θέσει όριο τα 2000 MHz. Εγώ κατάφερα χωρίς bugs να την φτάσω στα 1900 κάτι MHz, βλέποντας περίπου 7 με 8% αύξηση στις επιδόσεις. Ωστόσο, στις καρτέλες των δοκιμών που παρακολουθείτε, το overclocking απουσιάζει. Ένα γενικό σχόλιο που μπορώ να κάνω, όπως είδατε και από τα benchmarks, είναι ότι η GTX 1050 Ti είναι μια εξαιρετική επιλογή για τα entry-level συστήματα, χαρίζοντας πολύ ικανοποιητικές επιδόσεις άνω των 30, 40 και 50 πολλές φορές FPS στην 1080p ανάλυση. Σε μεγάλα ηλεκτρονικά καταστήματα του εξωτερικού, η υλοποίηση της GTX 1050 Ti της MSI κοστίζει $199 και για να είμαι ειλικρινής, δεν ξέρω με τι τιμή θα περάσει τα δικά μας σύνορα. Για πείτε μου τις δικές σας απόψεις. Πώς σας φαίνεται η καινούργια κάρτα της Nvidia? Θα επενδύατε τα χρήματά σας? Περιμένω τα σχόλιά σας. Αυτά από εμένα, τα λέμε στο unboxholics.com.